Μύθοι και αλήθειες για την αποτρίχωση με κερί. Πρώτον, όλα τα κεριά είναι ίδια. Εδώ στο Spa Essence δουλεύουμε με επαγγελματικό κερί ανώτερης ποιότητας. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό για σένα? Σημαίνει λιγότερος ερεθισμός, καλύτερη προστασία στο δέρμα και πολύ πιο απαλό αποτέλεσμα. Δεύτερον, όσο πιο πολύ πονάς, τόσο πιο πολλές τρίχες έχει πιάσει. Κι όμως όχι. Όταν η τεχνική είναι σωστή, και πίστεψέ με, στο Spa Essence βρίσκεσαι στο κατάλληλο μέρος έτσι ώστε ο πόνος να μειωθεί στο ελάχιστο. Η κίνηση, η θερμοκρασία, η προετοιμασία, όλα παίζουν ρόλο. Τρίτον, όσο πιο μακριά αφήσω την τρίχα, τόσο πιο εύκολα θα την πιάσει το κερί. Κι όμως υπάρχει ιδανικό μήκος. Προτείνουμε γύρω στα 5 χιλιοστά, περίπου όσο ένας κόπος ρυζιού. Αν η τρίχα είναι πιο μακριά, η διαδικασία γίνεται πιο άβολη και επώδυνη για σένα. Αν είναι όμως πολύ κοντή, το κερί δεν μπορεί να την πιάσει αποτελεσματικά. Γι' αυτό σας συμβουλεύουμε πάντα το σωστό timing για το επόμενο ραντεβού σου. Γιατί τελικά εδώ είναι η μεγαλύτερη αλήθεια. Η διαφορά δεν είναι μόνο στο κερί. Είναι στην εμπειρία και στη φροντίδα που δείχνουμε στο δέρμα σου πριν αλλά και μετά τη διαδικασία και πάνω απ' όλα στον επαγγελματισμό. Σε περιμένουμε στο Spa Essence, πλατεία Εμπορίου 11 στις Σέρρες, για να δεις τι πραγματικά σημαίνει περιποίηση.